Dneska vás vítám u nového videa a dneska je to video z metra Athens a Line 1, poslední linka a příště dám, jak to hraju v Robloxu. Takže jdeme na to. Επόμενος σταθμός, Πειραιάς. Ανταπόκριση με τη γραμμή 3, Δημοτικό Θέατρο, Δουκίσης Πλακεντίας, Αεροδρόμιο. Next station, Πειραιούς. Connection with line 3, Δημοτικό Θέατρο, Δουκίσης Πλακεντίας and the airport. Επόμενος σταθμός, Φάληρο. Ανταπόκριση με το τραμ γραμμή 7. Next station, Φάληρο. Connection with tram line 7. Επόμενος σταθμός, Μοσχάτο. Next station, Μοσχάτο. Προσοχή παρακαλώ. Όταν ακούτε τον χαρακτηριστικό ήχο για το κλείσιμο των θυρών του σειρμού, παρακαλείστε να απομακρύνεστε από αυτές, διότι ο σειρμός αναχωρεί αμέσως. Ευχαριστώ. Επόμενος σταθμός, Καλιθέα. Next station, Καλιθέα. Επόμενος σταθμός, Ταύρος. Next station, Ταύρος. Επόμενος σταθμός, Πετράλωνα. Next station, Πετράλωνα. Προσοχή παρακαλώ. Όταν ακούτε τον χαρακτηριστικό ήχο για το κλείσιμο των θυρών του σειρμού, παρακαλείστε να απομακρύνεστε από αυτές, διότι ο σειρμός αναχωρεί αμέσως. Ευχαριστώ. Επόμενος σταθμός, Θησίο. Next station, Θησίο. Επόμενος σταθμός, Μοναστηράκι. Ανταπόκριση με τη γραμμή 3, Δημοτικό Θέατρο, Δουκίσης Πλακεντίας, Αεροδρόμιο. Next station, Μοναστηράκι. Connection with line 3, Δημοτικό Θέατρο, Δουκίσης Πλακεντίας and the airport. Επόμενος σταθμός, Ομόνια. Ανταπόκριση με τη γραμμή 2, Ανθούπολη, Ελληνικό. Next stop, Ομόνια. Change here for line 2, Ανθούπολη, Ελληνικό. Επόμενος σταθμός, Βικτόρια. Next station, Βικτόρια. Προσοχή παρακαλώ. Όταν ακούτε τον χαρακτηριστικό ήχο για το κλείσιμο των θυρών του σειρμού, παρακαλείστε να απομακρύνεστε από αυτές, διότι ο σειρμός αναχωρεί αμέσως. Ευχαριστώ. Επόμενος σταθμός, Αττική. Ανταπόκριση με τη γραμμή 2, Ανθούπολη, Ελληνικό. Next stop, Αττική. Change here for line 2, Ανθούπολη, Ελληνικό. Επόμενος σταθμός, Άγιος Νικόλαος. Παρακαλούμε προσοχή στο κενό μεταξύ σειρμού και αποβάθρας. Next station, Άγιος Νικόλαος. Please mind the gap between the train and the platform. Επόμενος σταθμός, Κάτω Πατήσια. Next station, Κάτω Πατήσια. Επόμενος σταθμός, Άγιος Ελευθέριος. Next station, Άγιος Ελευθέριος. Επόμενος σταθμός, Άνω Πατήσια.
Next station, Άνω Πατήσια. Επόμενος σταθμός, Περισσός. Next station, Περισσός. Επόμενος σταθμός, Πευκάκια. Next station, Πευκάκια. Προσοχή παρακαλώ. Όταν ακούτε τον χαρακτηριστικό ήχο για το κλείσιμο των θυρών του σειρμού, παρακαλείστε να απομακρύνεστε από αυτές, διότι ο σειρμός αναχωρεί αμέσως. Ευχαριστώ. Επόμενος σταθμός, Νέα Ιωνία. Next station, Νέα Ιωνία. Επόμενος σταθμός, Ηράκλειο. Next station, Ηράκλειο. Επόμενος σταθμός, Ειρήνη. Ολυμπιακό Αθλητικό Κέντρο. Next station, Ειρήνη. Olympic Stadium. Επόμενος σταθμός, Νεραντζιώτισσα. Ανταπόκριση με τον προαστιακό σιδηρόδρομο. Next station, Νεραντζιώτισσα. Change here for Suburban Railway. Επόμενος σταθμός, Μαρούσι. Next station, Μαρούσι. Προσοχή παρακαλώ. Όταν ακούτε τον χαρακτηριστικό ήχο για το κλείσιμο των θυρών του σειρμού, παρακαλείστε να απομακρύνεστε από αυτές, διότι ο σειρμός αναχωρεί αμέσως. Ευχαριστώ. Επόμενος σταθμός, Κατ. Next station, Κατ. Επόμενος σταθμός, Κηφισιά. Τερματικός σταθμός. Next station, Kifisιά. Terminal station. Takže tohle bylo u konce. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr a zatím čau.